Ήσουνε. Ναι. Γεια σου. Έλα, Μακά. Πότε θα έρθεις? Θέλω να έρχομαι σε λίγο, με την χαρά. Μήπως δεν πέρασε τον παπά να σε πάρουμε? Όχι, όχι, μην περάσει. Δεν Είσαι ανάγκη. σίγουρος, είναι κανείς εκεί? Όχι, δεν είναι κανείς εδώ πέρα, εντάξει. Εντάξει, άντε γρήγορα όμως, πρέπει να πάμε. Έρχομαι, ναι, ναι, γεια, γεια. Μην κρυώσει φαγητό, έτσι, γεια. Εντάξει, θα το βοηθήσω.